τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Διγαλάκη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εμπορικού Συλλόγου του Πειραιά. Μας ακούτε, κύριε Διγαλάκη? Καλή σας ημέρα, καλή σας ημέρα σας και στους ακροατές σας. Καλημέρα. Προσπαθήσαμε να βγούμε και χθες, αλλά δεν τα καταφέραμε λίγο εδώ πέρα με τα τεχνολογικά. Πλέον όμως συντονιστήκαμε. Είχαμε πει από εχθές και το αφήσαμε εκκρεμότητα και καλό να το σχολιάσουμε σήμερα, διότι είναι όλα αυτά τα ζητήματα επικαιρότητας που άπτονται της πραγματικής ζωής, όταν μιλάνε οι εθνοπατέρες μας περί πραγματικής οικονομίας. Ναι, οι έμποροι και οι ελεύθεροι επαγγελματίες είναι η πραγματική οικονομία και δυστυχώς η οικονομία που πλήττεται από όλους αυτούς τους εγκεφάλους. Ακούσαμε και τον κύριο Γιακουμάτο να βγαίνει να μας λέει ότι θα πρέπει οι επιχειρήσεις και τα καταστήματα τα οποία δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στα δάνειά τους και σε όλα αυτά να κλείσουν. Ο κύριος Γιακουμάτος νομίζω δεν έχει θέμα, δουλειά έχει, είναι επάγγελμα βουλευτής, δεν έχει τέτοια ζητήματα. Εσείς οι έμποροι πώς τα βλέπετε όλα αυτά? Το ελληνικό εμπόριο περνάει, όπως γνωρίζετε, δύσκολες στιγμές. Είναι εδώ και 4-5 χρόνια με την κρίση. Καταστήματα κλείνουν καθημερινά. Στον Πειραιά ειδικά έχουν αυξηθεί 120% τα κλεισμένα καταστήματα που τα μετράμε κάθε μήνα. Εάν δεν γίνει μια οικονομική στήριξη και να βρούμε άμεσα οικονομικούς πόρους να ενισχύσουμε τα, ίσως σε λίγο καιρό να μην μιλάμε, κύριε Παγιδακοπέ. Ναι. Δηλαδή όλη αυτή ροή... Καθημερινά οι έμποροι, γιατί είμαι καθημερινά κοντά τους, δίνουν τον αγώνα να πληρώσουν τις επιταγές, να αγοράσουν εμπορεύματα. Τα εμπορεύματα τώρα και στο εξωτερικό, όπως ξέρετε, δεν δέχονται ούτε επιταγές ούτε εγγυητικές από ελληνικές τράπεζες. Πρέπει να προπληρωθούν τα εμπορεύματα για να έρθουν στην ελληνική αγορά. Πρέπει να πληρώνονται cash, δηλαδή, κανονικά. Να προπληρώνονται. 15-20 μέρες νωρίτερα για να φορτωθούν και να έρθουν στην ελληνική αγορά. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή η αλυσίδα μεταξύ εμπορευμάτων, καταστήματος, πελάτη και κατανάλωσης έχει σπάσει. Ναι. Αυτές οι εκάστοτε αναχρηματοδοτήσεις των τραπεζών είχαν κάποια σε εσάς, στους εμπόρους είχαν κάποια ανταπόκριση? Στην αγορά, όπως και τα χρήματα που περιμένουμε να πάρουμε τον επόμενο μήνα, τα λεφτά δεν έρχονται καθόλου στην αγορά. Τα κρατάνε οι τράπεζες και ένα μέρος των 31 δις που περιμένουμε να λάβουμε είναι για τα υποχρεωλήσια της χώρας. Μάλιστα, δηλαδή όλο αυτό το παραμύθι περί ρευστότητας... Οι έμποροι αγωνίζονται μόνοι τους με ό,τι αποθέματα έχουν και με ό,τι δυνάμεις έχουν απομείνει να κρατήσουν την επιχείρησή του ζωντανή. Νομίζω ότι το λέγαμε και άλλες φορές εδώ πέρα από την εκπομπή. Οι έμποροι και γενικώς οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι οποίοι δραστηριοποιούνται μέσα στην Ελλάδα, είναι κάτι σαν τις ειδικές δυνάμεις, οι οποίες βρίσκονται σε εχθρικό έδαφος και προσπαθούν να βγάλουν εις πέρα στην αποστολή τους. Πώς μας αντιμετωπίζουν? Είμαστε οι κλέφτες, είμαστε πατριώνες, όλα είμαστε εμείς. Εμείς όμως είμαστε η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας. Εμείς απασχολούμε οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και απασχολούμε 1-2 υπαλλήλους τουλάχιστον, οικογενειακές επιχειρήσεις. Και πόσες επιχειρήσεις έχουν κλείσει και πόσος κόσμος μένει αυτή τη στιγμή στον δρόμο. Κόσμος με αξιοπρέπεια που μέχρι σήμερα μεγάλωνε την οικογένειά του και τα παιδιά του με μια αξιοπρέπεια, και αυτή τη στιγμή τους βλέπουμε και τους βλέπουμε πολλές φορές συναδέλφους μας στα σίτια της εκκλησίας να ζητιανεύουν να πάρουν ένα κομμάτι ψωμί. Σε τέτοια κατάσταση πλέον δηλαδή. Ακριβώς. Και με τα νέα μέτρα που καταλαβαίνετε, αν φύγουν άλλα 9-10 δις από την ελληνική αγορά, ίσως του χρόνου να μην μιλάμε όπως σας είπα και προηγουμένως. Ναι, ναι. Όλα αυτά που σκέφτονται να περάσουν με τα νέα μέτρα, είδα και κάποιες συζητήσεις περί απελευθέρωσης του ωραρίου. Αυτό εσείς οι έμποροι εδώ πέρα του Πειραιά και ευρύτερα, πώς το βλέπετε? Η απελευθέρωση του ωραρίου, καταρχήν το ελεύθερο είναι ωράριο να ψήξει το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. Ο καθένας μπορεί να ανοίξει ό,τι ώρα θέλει και να κλείσει ό,τι ώρα θέλει μέχρι το συγκεκριμένο ωράριο. Η απελευθέρωση του ωραρίου έχει ένα νόημα σε μια αγορά η οποία υπάρχει κόσμος, υπάρχουν τουρίστες, υπάρχουν καταναλωτές. Από τη στιγμή που ο καταναλωτής του έχει κοπεί η σύνταξη, του έχει κοπεί το δώρο, του έχει κοπεί ο μισθός και δεν έχει να καταναλώσει, να μείνουμε παραπάνω ώρες για ποιο λόγο? Ναι. Δεν το βρίσκω, επειδή εγώ έχω δραστηριότητα και σε άλλες αγορές, όπως είναι στη Βουλγαρία, στην Κύπρο, που εκεί πέρα έχουμε ελευθεροράριο, είμαστε ανοιχτά μέχρι τις 10 το βράδυ Κυριακές. Εάν δεν υπάρχει κόσμος, αγοραστική ενδιαφέρον, δεν υπάρχει νόημα να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Αν δεν υπάρχει κίνηση, στην ουσία ανεβάζεται περισσότερο το κόστος στο δικό. Ακριβώς, ανεβάζουμε το κόστος.
Ναι. Ελπίζουμε σε μια ανάπτυξη, εγώ θα το κοιτούσα αυτό, δεν αποκλείουμε τίποτα, σε μια αναπτυγμένη αγορά, σε μια ανάπτυξη της αγοράς, θα βοηθούσε και στη μείωση της ανεργίας. Έχω καταστήματα όπως και στο αεροδρόμιο που δουλεύουν 7 μέρες την εβδομάδα. Αναγκαστικά εκεί πέρα έχουν παραπάνω προσωπικό για να καλυφθούν οι βάρδιες. Μπράβο. Αλλά υπάρχει κόσμος, υπάρχουν καθημερινά κόσμος που ταξιδεύει, υπάρχει κόσμος, υπάρχει νόημα. Ναι. Υπάρχει κίνηση. Όπως ακούω τώρα και στις τελευταίες διαβάζω στον τύπο ότι ζητάνε να κάνουν τις εκπτώσεις 4 φορές το χρόνο. Ήθελα να σας ρωτήσω και για αυτό. Εσείς πώς... Τα καταστήματα, όπως γνωρίζετε, καθημερινά κάνουν εκπτώσεις καταναλωτές. Δηλαδή κάνουμε νόμιμη, αυτή τη στιγμή αντίθετος, κάνουμε νόμιμη την έκδοση της καθημερινά έκδοση. Και τα καταστήματα δεν μπορούν να λειτουργήσουν, να πουλάνε καθημερινά με εκπτώσεις. Άρα δημιουργούμε πλασματικές τιμές. Οι εκπτώσεις πρέπει να γίνουν όπως στην υπόλοιπη Ευρώπη. 10-20 μέρες, 30 μέρες στο τέλος της κάθε σεζόν. Υπάρχει νόημα για να γίνει έκδοση. Η έκδοση είναι, τελειώνει η σεζόν, πουλάω το προηγούμενο εμπόρευμά μου σε μια χαμηλότερη τιμή για να πάρω ρευστό να αγοράσω καινούριο εμπόρευμα. Ναι, πουλάω ό,τι έχω στόκ προκειμένου να... Αυτή είναι η έννοια των εκδόσεων. Ναι, αλλά εδώ πέρα εντάξει. Εδώ πέρα είναι για να κάνουμε τζίρο και να κάνουμε... Έχουμε αναγκαστεί σε αυτό το πράγμα. Ναι. Και φέτος τα Χριστούγεννα θα είναι και τα τελευταία Χριστούγεννα που όπως γνωρίζετε που θα έχουμε το περιβόητο δώρο των 400 ευρώ που θα πέσει στην αγορά. Το οποίο πάντοτε εσείς αναμένετε προκειμένου να μπορέσει να κινηθεί λίγο ο κόσμος. Μάλιστα, οπότε η αντιπρόταση από τη δικιά σας μεριά, δηλαδή από τη μεριά του εμπορικού επιμελητηρίου ή γενικώς των εμπορών. Όλα αυτά τα μέτρα που παίρνουν δεν έχουν καλέσει κανένα θεσμικό όργανο. Εγώ θα ήθελα να υπάρχει ένας διάλογος, να κάνουμε ένα σχεδιασμό για αύξηση επιχειρηματικότητας και να βρούμε πόρους να πέσουν χρήματα στην αγορά. Εάν δεν υπάρχει ανάπτυξη και να γίνει άμεσα, όχι να τη συζητάμε, γιατί συζητάμε χρόνια τη συζητάμε την ανάπτυξη. Να γίνει άμεσα να πέσει χρήμα στην αγορά. Δηλαδή για να καταλάβω είναι ζήτημα ζωής και θανάτου πλέον για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Εννοείται. Δηλαδή όλος αυτός ο σχεδιασμός που έχει γίνει από την κυβέρνηση και όλες αυτές οι διαβουλεύσεις δεν έχουν καλέσει τα εμπορικά επιμελητήρια. Όχι. Τα νέα μέτρα που έχουν πάρει δεν έχουν καλέσει κανένα. Παίρνουν αποφάσεις μόνοι τους και άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι στην αγορά. Ναι, εννοείται. Διαβουλεύονται με ανθρώπους οι οποίοι σαφώς δεν γνωρίζουν την ελληνική αγορά. Παράδειγμα για τη δήλωση του κύριου Γιακουμάτου. Δηλώνει για τα εμπορικά καταστήματα, ο οποίος δεν έχει το άγχος. Δεν έχει ζήσει το άγχος να πληρώσει επιταγή, να πληρώσει τους υπαλλήλους του, να δουλέψει 12 ώρες την ημέρα, να σηκώσει τα ρολάκια να δουλέψει 12 ώρες την ημέρα και να βγάλει μεροκάματο. Ναι, τον κύριο Γιακουμάτου δεν τον νοιάζει αυτό. Ακριβώς. Από ένα γραφείο, πίσω από ένα γραφείο μπορούμε να πάρουμε εύκολες αποφάσεις. Ακριβώς και με ανθρώπους, έχει μεγάλη σημασία αυτό που λέτε, με ανθρώπους οι οποίοι σε όλη τους τη ζωή δεν έχουν πληρώσει μία επιταγή, δεν έτρεξαν να βρούνε τα ενίκια του καταστήματος. Αν ζεις το άγχος που ζούμε καθημερινά, τότε θα μπορείτε να καταλάβετε τι χρειάζεται να γίνει για τα εμπορικά καταστήματά μας. Ωραία. Δεν το ζήσει κάποιος να το καταλάβει. Οπότε... Θέλουμε να κάνουμε άμεσα λύσεις. Εμείς θέλουμε άμεσα λύσεις. Το άμεσα λύσεις άπτεται και της κάνουλας των τραπεζών. Εκεί πέρα βλέπετε ότι μπορεί να υπάρξει κάποιο φως, δηλαδή μπορεί να ανοίξει η στρόφη για το τραπεζών. Μιλάω καθημερινά στο Εμπορικό Σύλλογο και στους συναδέλφους μου, οι τράπεζες καθημερινά με τρόπο προσπαθούν να τραβήξουν σιγά σιγά το χαλί σε κάθε επιχειρηματία, σε κάθε επιχείρηση. Ναι. Και τι θα τα κάνουν, δηλαδή άμα κλείσουν επιχειρήσεις, είδα και την πρόταση εκεί πέρα του κυρίου Βορύδη για να κατάσχεται η πρώτη κατοικία. Τι θα τα κάνουν όλα αυτά οι τράπεζες, δηλαδή σε μια αγορά η οποία θα είναι νεκρή, τι ακριβώς έχουν στο μυαλό τους, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Οι τράπεζες, επειδή κάθε δάνειο που δίνει κάθε τράπεζα το δανείζεται από την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος και το γράφει ζημιές όταν δεν πληρώνεται, προσπαθούν με κάποιο κίνητο να καλύψουν αυτή τη ζημιά τους. Στα βιβλία τους, λογιστικά είναι τα... Απλά να έχουν λογιστικά αποθέματα, ας πούμε. Ακριβώς. Αυτό, τίποτα άλλο. Δηλαδή μια νεκρή οικονομία και μια νεκρή πολιτική ζωή, η οποία επιβιώνει μόνο με παραμύθια, και πάλι και στα λογιστικά της θα πρέπει να χρησιμοποιήσει παραμύθια. Και το πιο σημαντικό που βλέπω καθημερινά τους πελάτες, τους λίγους πελάτες που μπαίνουν στο κατάστημά μας, ότι δεν έχουν χαμόγελο και δεν έχουν ελπίδα. Ναι.
Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που σας λέω. Δυστυχώς αυτό είναι και το κυριότερο ζήτημα και για την αγορά αλλά και ευρύτερα αυτή... Η αγορά είναι μια ψυχολογία. Αν δεν έχεις καλή ψυχολογία δεν βγαίνεις να ψωνίσεις. Ακριβώς. Και αυτή η ευρύτερη κοινωνική κατάθλιψη πλέον που έχει πέσει νεκρώνει τα πάντα, νεκρώνει και την κινητικότητα του κόσμου. Εγώ το 2007 έκανα επένδυση στη Βουλγαρία. Όταν πήγα στο πρώτο μου ταξίδι στη Βουλγαρία, είδα το πρώτο πράγμα που μου έμενε στο μυαλό και το έχω ακόμα στο μυαλό μου είναι τους ανθρώπους που είδα που ήταν σκυφτά τα κεφάλια, χωρίς χαμόγελο, χωρίς ελπίδα, χωρίς αισιοδοξία. Αυτό το πράγμα που είδα τον καιρό εκείνο στη Βουλγαρία το βλέπω καθημερινά στον Πειραιά, στα καταστήματά μας, σε όλη την Ελλάδα. Δυστυχώς έχει αρχίσει και περνάει αυτό και περνάει αυτή η ψυχολογία και είναι αυτό το οποίο ακινητοποιεί. Δηλαδή ο φόβος νομίζω ότι μας έχει ακινητοποιήσει σε όλα τα επίπεδα. Κύριε Τικαλάκη, να σας ευχηθώ καλή δύναμη εδώ στους εμπόρους του Πειραιά, διότι πραγματικά χρειάζεται. Τη χρειαζόμαστε, σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και ό,τι αντίστοιχο προκύπτει, τα μικρόφωνα εδώ πέρα του Ατλαντής είναι ανοιχτά για να έχουμε επαφή με την πραγματικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, την καλημέρα μου και καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά κύριε Τικαλάκη.